Η Παρθενομάρτης Μαρίνα γεννήθηκε στην πόλη Αντιόχεια της Πισιδίας γύρω στο έτος 270, όταν αυτοκράτορας ήταν ο Διοκλητιανός ή ο Κλάβδιος Καίσαρας. Οι γονείς της άνοικαν στην ανώτερη τάξη της περιοχής της Πισιδίας. Ο πατέρας ήταν διακεκριμένος και σεβαστός από τους εθνικούς ιερείς των ειδόλων, λεγόταν δε Εδέσιος. Αμέσως μετά τη γέννηση της Μαρίνας έφυγε από την παρούσα ζωή η μητέρα της. Έτσι, ο πατέρας της αναγκάστηκε να αναθέσει την ανατροφή της θυγατέρας του σε μια άλλη γυναίκα, η οποία την ανέλαβε για να τη θυλάσει. Ας μην ξεχνάμε ότι τότε δεν υπήρχαν βρεφικά γάλατα και αν μια νέα μητέρα έφευγε από τη ζωή, το θυλασμό του βρέφους αναλάμβανε μια άλλη μητέρα. Η Μαρίνα είχε γίνει πλέον 15 ετών. Ο Θεός δεν την είχε πρικήσει μόνο με πλούσια ψυχικά χαρίσματα, αλλά και με σωματικό κάλος εντυπωσιακό. Ο έπαρχος όμως ο Λύβριος θέλησε και προσπάθησε να την πάρει για γυναίκα του, επειδή ένιωσε μέσα του έρωτα για αυτήν. Χωρίς καθυστέρηση λοιπόν, ανακοίνωσε ότι αποφάσισε να αναλάβει την προστασία της και σύντομα να την κάνει γυναίκα του. Η νεαρή χριστιανή παρέμεινε σιωπηλή, ενώ μέσα της προσευχόταν θερμά, ζητώντας από τον Θεό να τη στηρίξει και να τη φωτίσει, ώστε να φερθεί καθώς αρμόζει στις αφιερωμένες εκείνων ψυχές. Στην επιμονή του Ολιβρίου να λάβει απάντηση στην πρότασή του, εκείνη απάντησε πως είναι αδύνατο να την αποδεχτεί. Η έκπληξη του έπαρχου ήταν μεγάλη. Στην ερώτησή του γιατί ήταν αδύνατον, έλαβε τη σεμνή αλλά γεμάτη αποφασιστικότητα και παρησία απάντηση. Διότι είμαι χριστιανή, και μόνο το άκουσμα τη λέξη χριστιανή ήταν αρκετό να κάνει τον έπαρχο εκτός εαυτού. Για ένα μικρό διάστημα, ο έπαρχος προσπάθησε να πείσει τη νέα του τη χριστιανή να αλλάξει γνώμη και να δεχτεί το γάμο, τάζοντάς της τιμές, καλοπέραση και δόξα πλάι του. Εκείνη όμως, ενισχυόμενη από τον Κύριο, στον οποίον δεν έπαυσε να προσέχεται μυστικά, επέμεινε στην ομολογία της πίστεως στον Ιησού Χριστό. Τότε την έστησε μπροστά σε δικαστήριο, το οποίο ζήτησε επίσημα, κατά το ρωμαϊκό δίκαιο, να μάθει αν όντως ήταν χριστιανή. Η Μαρίνα ομολόγησε και εδώ με γενναιότητα και παρησία τη χριστιανική της ιδιότητα, γεγονός που κατέπληξε τους παρεστημένους, οι οποίοι έβλεπαν τόσο ηρωισμό και θάρρος σε μια νεαρή γυναίκα. Εξαιτίας της ομολογίας της καταδικάστηκε στην ποινή της μαστίγωσης. Η καρτερικότητά της όμως και η αντοχή της ήταν τέτοιες που άφησε κατάπληκτους έπαρχο, αξιωματούχους και λαό. Έχοντας υψωμένο το βλέμμα του στον ουρανό, δεν έπαυσε να προσεύχεται, να επικαλείται τη βοήθεια του κυρίου και τη στήριξή του για να υπομείνει με ανδρεία τις μαστιγώσεις. Ο έπαρχος έδωσε εντολή να σταματήσουν οι στρατιώτες τη μαστίγωση και να την οδηγήσουν στη φυλακή, ελπίζοντας ενδόμηχα ότι ίσως μετά από αυτό να συνετιστεί η Μαρίνα και να αλλάξει στάση. Ύστερα από λίγες μέρες, με εντολή του έπαρχου οδηγήθηκε εκ νέου στο δικαστήριο, όπου και πάλι ομολόγησε επίσης τον Χριστό και αρνήθηκε να θυσιάσει στα είδωλα. Αφού την κρέμασαν, καταξεσχίσαντα τα πλευρά της με σιδερένια νύχια, τα βασανιστήρια ήταν τόσο σκληρά που όλο το κάλος του νεανικού της σώματος εξαφανίστηκε. Στη συνέχεια ρίχνεται και πάλι στη φυλακή και αφήνεται χωρίς τροφή και φροντίδα. Ο φθονερός διάβολος θέλησε να δοκιμάσει να κάμψει ο ίδιος την Αγία. Έτσι λοιπόν πήρε ο ίδιος τη μορφή μεγάλου και φοβερού δράκοντος, φιδιού, και πρόβαλε ξαφνικά μπροστά στη Μαρίνα. Από το στόμα του πετούσε φλόγες, ενώ τα αγριοπά μάτια του λαμπύριζαν απειλητικά και η γλώσσα του ήταν κατακόκκινη. Καθώς ερνόταν, σύρριξε εκνευριστικά και προκαλούσε τρόμο και σύγχυση, επιδιώκοντας να φοβήσει τη μάρτυρα και να την αποσπάσει από την προσευχή της. Διαπιστώνοντας όμως ότι εκείνη η μακάρια καλή Πάρθενος δεν διέκοπτε την προσευχή της, κατευθύνθηκε εναντίον της και άνοιξε το στόμα του απειλητικά, δείχνοντας ότι θέλει να την καταπιεί. Και να μεν η μεγαλομάρτης, αρχικά έγινε έντρομη από το φόβο της. Χωρίς καθυστέρηση όμως, επικαλέστηκε το σωτήριο όνομα του Σωτήρος Χριστού, και ο του θαύματος ο δράκοντας διεράγει, και έγινε άφαντος. Η δε Μαρίνα, χαίροντας, έψαλε υμνούς και νικητήρια στον Θεό. Ο διάβολος μετασχηματίστηκε σε άνθρωπο κατάμαυρο, με τρομερή κακάσχημη εμφάνιση, σαν μαύρου σκυλιού. Η Μαρίνα όμως, στερεωμένη όσο ποτέ στην πίστη, τον άρπαξε από τα μαλλιά και με ένα σφυρί που ήταν κάπου εκεί ξεχασμένο τον χτύπησε δυνατά στο κεφάλι και στη ράχη και τον ταπείνωσε εντελώς. Και ενώ η μεγαλομάρτης άρχισε πάλι να προσεύχεται και να υμνεί τον Κύριο, ο διάβολος, σκοτεινός και άσχημος, όρμησε εναντίον της και κραυγάζοντας την απειλούσε ότι θα τη σκοτώσει αν δεν σταματούσε να προσεύχεται. Και η Αγία Μαρίνα, παίρνοντας από την προσευχή της νέο θάρρος κατά του μετασχηματισμένου σε άνθρωπο διαβόλου, τον άρπαξε από τα μαλλιά της κεφαλής του και το μαστίγωσε. Δυνατό φως κατάβγησε το σκοτεινό χώρο της φυλακής της, που έβγαινε από τον ένα σταυρό, του οποίου η κορυφή υψωνόταν στον ουρανό. Πάνω από το σταυρό πετούσε κυκλικά ένα περιστέρι. Ο συναρξιστής της Αγίας Μαρίνας δίνει και την εξήγηση των συμβολισμών του οράματος. Όλα αυτά σήμαιναν το μυστήριο της Αγίας Τριάδας, το φως, τη δόξα του Πατέρα, ο σταυρός στον εσταυρωμένο Χριστό και το περιστέρι του Άγιο Πνεύμα. Το περιστέρι κατέβηκε κάποια στιγμή, πλησίασε την καλυπάρθενο Μαρίνα και της είπε: «Χαίρε, Μαρίνα, η λογική υπεριστέρα του Θεού, διότι νίκησες τον πονηρό δαίμονα και ντρόπιασες τον εχθρό. Χαίρε, πιστή και αγαθή δούλη του Κυρίου σου, τον οποίον πόθησες με όλη την καρδιά σου και μίσησες κάθε πρόσκαιρη απόλαυση. Χαίρε και αγάλου, γιατί έφτασε η μέρα να λάβεις το στεφάνι της νίκης και να μπεις όπως το αξίζεις, στολισμένη μαζί με φρόνιμες παρθένες, στον νυμφώνα του Χριστού και Βασιλιά σου».
Ενώ η Αγία Μαρίνα άκουγε τα λόγια αυτά, συντελέστηκε στο σώμα της άλλο θαύμα. Όλες οι πληγές της επουλώθηκαν και η νεαρή μάρτυς απέκτησε και πάλι το κάλος το οποίο θαύμαζαν όλοι. Ο έπαρχος Ολύβριος, βλέποντας την υγιής, προσπάθησε με κολακίες να τη μετατοπίσει, όμως μάταια. Το μένος του έπαρχου έφτασε στο αποκορύφωμά του. Γεμάτος λοιπόν θυμό, δίνει εντολή να γυμνώσουν τη μάρτυρα, να την κρεμώσουν στο ξύλο και να καίνε με λαμπάδι στο σώμα της. Γέμισαν ένα μεγάλο λέβητα με νερό, κατέβασαν την καλυπάρθενο μεγαλομάρτυρα από το ξύλο, την έδεσαν γερά και τη βούτυξαν με το κεφάλι προς τα κάτω μέσα στο νερό για να πεθάνει από πνιγμό. Η Μάρτης και πάλι προσευχήθηκε θερμά στον Κύριο και Θεό της, οπότε παρευθεί σεισμός, μέγας εγένετο και εφάνει πάλιν η πρώτη περιστέρα επάνω του ύδατος, βαστάζουσα εις το στόμα Στέφανον. Αυτή την ώρα εφάνηκε ο πύρινος στήλος επάνω δε τούτου σταυρός. Η Μάρτης βγήκε από το νερό σώα. Τα δεσμά της είχαν λυθεί και στεκόταν και πάλι σε στάση προσευχής, δοξάζονταν τον Θεό. Το δε περιστέρι κάθισε επάνω στο κεφάλι της, κρατώντας στο στόμα του το στεφάνι και είπε προς τη Μαρίνα: «Η ειρήνη σε σένα, δούλη του Θεού. Είχε θάρρος και λάβε από τα δεξιά του ύψης του αυτό το ουράνιο στεφάνι». Λέγοντας αυτά, η θεϊκή περιστέρα πέταξε και κάθισε πάνω σε εκείνο το σταυρό και απευθυνόμενη προς τη μεγαλομάρτυρα, είπε δυνατά, έτσι που να ακούνε όλοι: «Έλα, Μαρίνα, στις άνω μονές του Παραδείσου, για να απολαύσεις το στεφάνι της αυθαρσίας στα αγαπητά σκηνώματα του Κυρίου, να χαίρεσαι μαζί με τους Αγίους και να αναπαύεσαι αιώνια». Η φωνή αυτή που ακούστηκε από πολλούς συγκλώνησε άντρες και γυναίκες. Αρκετοί δε από αυτό ομολόγησαν πως ήταν έτοιμοι να πιστέψουν και να δώσουν ακόμα και τη ζωή τους για τον Χριστό. Ο Ολύβριος, για να προλάβει μεγαλύτερο κακό για τους ειδωλολάτρες, διέλυσε το δικαστήριο και προσποιήθηκε ότι δίνει εντολή για να μεταφέρουν την Αγία Μαρίνα και πάλι στη φυλακή. Στην ουσία όμως έδωσε μυστικά προσταγή στον επικεφαλή της φρουράς να πάρουν την καλυπάρθενο μεγαλομάρτυρα και να την αποκεφαλίσουν στο τόπο της καταδίκης. Εκεί η Αγία, αφού προσευχήθηκε για τελευταία φορά πάνω στη γη, έσκυψε και το ξύφος του Δημίου έκοψαν την κεφαλή της, περίβαλεν αυτήν με το αδαμάντιον στεφάνον του μαρτυρίου.